Boom, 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 yeah. Boom, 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 yeah. Boom, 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 yeah. Χθες είχαμε το Taycan 4, σήμερα έχουμε το Taycan το Turbo S. Διαφορές, χθες ήταν 460 άλογα, μαζί με τις δύο μπαταρίες μπροστά και πίσω. Αυτό εδώ είναι 700 άλογα, γι' αυτό είναι άλλη φάση εντελώς. Πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα. The drive mode? Yeah, like yesterday we did, it's the same. Yeah, the same, the same. Change only the power. How does it get down? Ah, it's electric, Yes, electric. so it's different. The other one doesn't have electric. Ah, okay. This Yeah, now yeah. I'm just, ready to go. okay. This is, Oh, this is ashtray. this is beautiful. This you can choose the look. Δείξ' το. Το δείχνω. This Ah, wow. this oh, and overall? if you touch this, You do your own yourself. Oh, let me try. Oh. Oh. Yes. That's cool. I like that. That's futuristic. Λοιπόν, τώρα είμαστε στο Taycan, είπαμε ήδη. Αυτό είναι λίγο πιο δυνατό, 700 άλογα. Λοιπόν, πάμε ένα γκάζι στο range αρχικά να δούμε πώς είναι. Yes, the range in this one is so much better. Το range αυτό έχει τρελή διαφορά, είναι σαν να βάζεις sport στο Taycan το 4. Ωραία, πάμε να δοκιμάσουμε τώρα το normal. Πάντως το νιώθεις πολύ πιο πολύ. Φάση αρχίζει και παίζει το μυαλό σου. Πάμε για το sport. pay attention. Κεφάλι. If you want, switch in Sport Plus. Of course. Now it put the sound effect too. Γι' αυτό έχει και έξω ηχεία και μέσα ηχεία. Για να κάνει και το θόρυβο που κάνει το ψεύτικο, να το κάνει και έξω και μέσα. Τώρα Sport Plus. Πατήσουμε μια τάπα στα 30. Once you leave the gas, another 20 kilometers. Does it have also, this one has 2 gears? 2 gears, yes. Just gears. Yes, just the motor. And the 2 gears work in normal? Or No, Sport and Sport Plus. Sport and Sport Plus? Yes. For change because usually the power is 18 behind and 20 in front. Oh yeah, change the gear. Okay, okay. Yeah, it goes like this. Yeah. Άκουσε, εμένα σίγουρα μου αρέσει αυτό πιο πολύ από το άλλο, εσύ τι νομίζεις? Ναι. Do you like this color? This one? This, yeah. This is very nice. I like the yesterday too, but Oh, okay. this is other level. Yeah. Other level for sure. This is a blue Nettuno, the name. Colors are old school, which I like it. Okay. I like the old colors. Like these are old colors. The inside, the interior. Yeah, this. Yeah. Okay. Yes. Γι' αυτό και στο range μπορούμε να κάνουμε μόνο 140 max, δεν μπορούμε να πάμε παραπάνω. Γι' αυτό στην Αττική, αν πηγαίνεις 140 σταθερά, παίζει να λέει. Αν θέλεις να πας λίγο παραπάνω, θα πρέπει να το αλλάξεις στο normal. Εντάξει, το γκάζι αυτό είναι πιο δυνατό από το 4, όμως πιο αργό από το άλλο. Να δούμε το normal. Εντάξει, το άλλο πέταγε και σε αυτό είναι δυνατό, όμως το άλλο πέταγε, κατάλαβες. Εσύ πετάγεις τώρα καθόλου? Στο άλλο δεν θα πιο πολύ. Ναι, πολύ μεγάλη διαφορά κιόλας. Τώρα είναι και λίγο κατηφόρα η φάση. Ναι, και έχει στροφή. Ναι. Σιγά, δεν πειράζει. Δεν θα πάμε πολύ, μέχρι το 70. Different. Yeah. Is very good, but the other one, the Turbo S, it hits your head and it sticks. It doesn't come out.
launch control illegal on the road. Πώς το κρατάς έτσι? Πώς το κρατήσω? Όχι, απλά λέω. Α, οκ. Μην περιμένεις ότι έτσι το κρατάω ευθεία το κινητό. Αλλά βράδυς που βρέθηκα στην προηγούμενη στροφή. I like the sound there. Now I want to buy a car to build it just for drift, for the drift events. Okay, So not road the legal. wheels are ready to Yeah, drift. yeah. Yes. Τι λέει? Τι λέει ρε, καλά. Γυρίσαμε. Οδηγήσαμε εκεί. Turbo S, το βλέπει? Ναι, κάτι φαίνεται. Κάτι φαίνεται, ωραία. Αυτό φαίνεται τι είναι, δεν χρειάζεται να πεις. Το Turbo S είναι το πιο γρήγορο. Το GTS είναι δεύτερο πιο γρήγορο. 600 άλογα, 700 άλογα, προηγούμενο 400. Το αγαπημένο μου σε οδήγηση, Λογικά το Turbo S. Εσένα δεν σου ήτανε? Γενικά σαν βόλτα, ποιο σου άρεσε πιο πολύ όλο? Από βόλτες που πήγαμε μαζί, Παναμέρα. Εγώ ρε φίλε, εντάξει, Παναμέρα γιατί είναι βενζίνη, γουστάρω, μπράβο αυτό. μαζί σου. Όμως αν ήταν να διαλέξω ένα από αυτά τα ηλεκτρικά, κάθε άνθρωπος θα το διάλεγε το Turbo S γιατί είναι το καλύτερο και πήγαινε τάπα. Πρέπει να πω ότι αυτό μέσα είναι πολύ πιο ωραίο όμως. Σε σχέση με το άλλο, τα Ναι, ρε μαλακα, δες εδώ το καρμπονάκι, ναι, το αλκαντάρα, οι οθόνες το πίσω, αλκαντάρα, οθόνες δύο ολόκληρες. οθόνες. Ναι, φάση είναι πιο ωραίο σίγουρα. Όμως, εδώ τελειώσαμε. Αυτό. Φιλιά. GRK, φιλιά, τα ξαναλέμε την επόμενη φορά.